Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα κάνουμε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Θα πάρουμε ένα κομμάτι πανεπιστημιακής χημείας και θα το μετατρέψουμε σε μια συναρπαστική ιστορία που όλοι μπορούμε να παρακολουθήσουμε. Έχετε σκεφτεί ποτέ γιατί κάποιες χημικές αντιδράσεις μοιάζουν να μην τελειώνουν ποτέ? Συνήθως τις φανταζόμαστε σαν έναν δρόμο με μία μόνο κατεύθυνση, έτσι δεν είναι? Τα αντιδρόντα γίνονται προϊόντα και τέλος. Αλλά τι θα γινόταν αν αυτή δεν ήταν όλη η αλήθεια? Εδώ ακριβώς λοιπόν μπαίνει στο παιχνίδι η πρώτη μας κεντρική ιδέα, η χημική ισορροπία. Ας δούμε τι σημαίνει αυτό. Λοιπόν, φανταστείτε το εξής. Αντί για έναν μονόδρομο, οι περισσότερες αντιδράσεις είναι ένας δρόμος διπλής κατεύθυνσης. Την ίδια στιγμή που τα αντιδρόντα γίνονται προϊόντα, τα προϊόντα ξαναγίνονται αντιδρόντα. Είναι σαν μια ασταμάτητη συζήτηση, μια συνεχής ανταλλαγή ανάμεσά τους. Και εδώ έρχεται η επόμενη ερώτηση. Πώς αυτή η συνεχής συζήτηση βρίσκει ποτέ μια ισορροπία? Πώς φτάνει σε ένα σημείο συμφωνίας? Γι' αυτό ακριβώς υπάρχει ο νόμος της ισορροπίας. Αυτό ακριβώς το σημείο λοιπόν το λέμε χημική ισορροπία. Και προσέξτε, το πιο συναρπαστικό εδώ είναι ότι η ισορροπία δεν σημαίνει ότι όλα σταμάτησαν καθόλου. Είναι μια κατάσταση δυναμική. Οι αντιδράσεις συνεχίζονται ασταμάτητα και προς τις δύο κατευθύνσεις, απλώς με τον ίδιο ακριβώς ρυθμό. Σαν ένας χορός που δεν τελειώνει ποτέ. Και φυσικά, οι επιστήμονες βρήκαν έναν τρόπο να το περιγράψουν όλο αυτό με μαθηματικά. Υπάρχει ένας απλός αλλά πραγματικά πανίσχυρος τύπος που είναι γνωστός ως ο νόμος της χημικής ισορροπίας. Η σταθερά καίηση μας λέει ακριβώς ποια είναι η σχέση μεταξύ προϊόντων και αντιδρόντων σε αυτή την κατάσταση ισορροπίας. Και κάτι πολύ σημαντικό, αυτή η σταθερά αλλάζει ανάλογα με τη θερμοκρασία. Και εδώ είναι το σημείο κλειδί που μας έχετε κατευθείαν από την πηγή μας. Θεωρητικά, όλες οι χημικές αντιδράσεις είναι αμφίδρομες. Δηλαδή, όλες καταλήγουν σε μια κατάσταση χημικής ισορροπίας. Σκεφτείτε το λίγο. Είναι μια θεμελιώδης αρχή που διέπει ολόκληρο τον κόσμο της χημείας. Ωραία η θεωρία θα πει κανείς, αλλά τι την κάνουμε στην πράξη? Πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη γνώση για την ισορροπία για να λύσουμε πραγματικά προβλήματα? Εδώ είναι που η χημεία γίνεται τέχνη. Και αυτή η τέχνη λέγεται ογκομέτρηση. Για να το καταλάβουμε, ας θέσουμε ένα κλασικό πρόβλημα. Έχουμε ένα διάλειμμα, ας πούμε ένα ξύδι, και θέλουμε να μάθουμε πόσο οξύ περιέχει. Πώς το μετράμε με ακρίβεια? Πώς αποκαλύπτουμε την ακριβή ποσότητα μιας χημικής ουσίας που είναι κρυμμένη μέσα σε ένα υγρό? Η απάντηση λοιπόν είναι μια πανέξυπνη τεχνική που λέγεται ογκομετρική ανάλυση ή όπως είναι ευρύτερα γνωστή τιτλοδότηση. Στην ουσία είναι σαν να κάνουμε μια χημική ανάκριση. Χρησιμοποιούμε μια ουσία που ξέρουμε καλά για να αποσπάσουμε πληροφορίες από μια άλλη που μας είναι άγνωστη. Ωραία. Ας αφήσουμε τη θεωρία και ας μπούμε στο εργαστήριο. Θα δούμε βήμα-βήμα πώς γίνεται αυτό μέσα από ένα κλασικό πείραμα, μια μάχη μεταξύ ενός οξέως και μιας βάσης. Λοιπόν, στο πείραμά μας έχουμε τρεις πρωταγωνιστές. Πρώτον, το διάλειμμα οξικού οξέους που είναι ο άγνωστος χήμας, δεν ξέρουμε τη συγκέντρωσή του. Δεύτερον, έχουμε τον γνωστό, το πρότυπο διάλειμμα υδροξιδίου του νατρίου, το οποίο ξέρουμε ακριβώς τη δύναμη. Και τρίτον, έχουμε τον κατάσκοπο, τον δείκτη, τη φενολοφαλεΐνη, που θα μας κάνει σινιάλο όταν η δουλειά τελειώσει. Και η διαδικασία πώς πάει? Κοιτάξτε, είναι απλή και μεθοδική. Βήμα πρώτο, παίρνουμε μια συγκεκριμένη ποσότητα από το άγνωστο οξύ μας. Βήμα δεύτερο, ρίχνουμε μέσα τον κατάσκοπο, τον δείκτη μας. Το διάλειμμα, όπως βλέπετε, παραμένει άχρωμο. Και βήμα τρίτο, το πιο κρίσιμο, αρχίζουμε να προσθέτουμε πολύ αργά, σταγόνα προς σταγόνα, το γνωστό μας διάλειμμα της βάσης. Και περιμένουμε. Κάθε σταγόνα βάσης που πέφτει εξουδετερώνει λίγο από το οξύ. Η ένταση ανεβαίνει, είμαστε σε αναμονή, ψάχνουμε για εκείνη τη μία, τη μοναδική σταγόνα που θα αλλάξει τα πάντα. Το διάλειμμα είναι ακόμα άχρωμο, η βάση προστίθεται και πλησιάζουμε στο σημείο της πλήρους εξουδετερώσης. Και να το! Εκεί, η μαγική στιγμή. Από το απόλυτο τίποτα, από το άχρωμο, εμφανίζεται ένα μόνιμο, απαλό ροζ χρώμα. Αυτό ήταν. Αυτό είναι το σινιάλο που περιμέναμε από τον κατάσκοπό μας. Σημαίνει ότι και το τελευταίο μόριο οξέως έχει εξουδετερωθεί. Μπορεί να φαίνεται απλώς μια αλλαγή χρώματος, αλλά στην πραγματικότητα είναι το κλειδί. Είναι αυτό που θα μας αποκαλύψει το άγνωστο, που θα λύσει το μυστήριο που είχαμε στην αρχή. Βλέπετε,
Αυτή η αλλαγή χρώματος σηματοδοτεί αυτό που ονομάζουμε τελικό σημείο. Είναι η στιγμή που η βάση που ρίξαμε εξουδετέρωσε πλήρως το οξύ που υπήρχε στο ποτήρι. Ούτε ένα μόριο παραπάνω, ούτε ένα λιγότερο. Και τώρα αρχίζουν τα μαθηματικά. Τα απλά όμως. Κοιτάμε στην προχοίδα, αυτό το μακρύ γυάλινο σωλήνα, και βλέπουμε ακριβώς πόσα χιλιοστόλιτρα από τη βάση χρειαστήκαμε. Αυτός ο όγκος, ο V βάσης, είναι ο αριθμός κλειδί. Με αυτόν τον αριθμό και έναν απλό τύπο μπορούμε να υπολογίσουμε με απόλυτη ακρίβεια την άγνωστη συγκέντρωση του οξέως μας, το σε οξέως. Σκεφτείτε το λίγο. Ξεκινήσαμε με μια θεωρητική έννοια, την ισορροπία, και φτάσαμε μέσα από μια απλή αλλαγή χρώματος να αποκαλύψουμε έναν κρυμμένο αριθμό, μια κρυμμένη ποσότητα. Αυτή είναι όλη η μαγεία και η δύναμη της ογκομέτρησης. Και κάπως έτσι κλείνει ο κύκλος. Οι αρχές αυτές της ισορροπίας και της μέτρησης δεν είναι απλά κάτι που βρίσκουμε στα εργαστήρια. Είναι παντού γύρω μας. Σκεφτείτε το, από την οξύτητα του καφέ μας μέχρι την ποιότητα του νερού που πίνουμε. Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία ερώτηση για σκέψη. Ποιες άλλες απορίες της καθημερινής μας ζωής θα μπορούσε άραγε να απαντήσει ένα απλό, αλλά έξυπνο χημικό πείραμα?